υπάρχουν ελληνικές σπουδές στο Πανεπιστήμιο Καταδικά της Συμφερόπολης. Εγώ είμαι αναπληρώτρια καθηγήτρια στο παιδαγωγικό τμήμα του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, διδάσκω ελληνική λογοτεχνία και διδακτική της λογοτεχνίας. Έχω ασχοληθεί ιδιαίτερα με τη μεταπολεμική πεζογραφία και ειδικά με τον εμφύλιο στην μεταπολεμική πεζογραφία και με την λογοτεχνία που έγραψαν οι πολιτικοί πρόσφυγες. Θα καταλάβετε σιγά σιγά ποια ήταν η πορεία των ερευνών μου. Ένα τελευταίο βιβλίο που έχω γράψει, θα σας δώσω και μια βιογραφία στο τέλος. Ένα τελευταίο λοιπόν βιβλίο που έχω γράψει είναι αυτό εδώ, δεν ξέρω αν το βλέπετε καλά. Έτσι λέγεται «Τραύμα και μνήμη, η πεζογραφία των πολιτικών προσφύγων». Λοιπόν, σήμερα η διάλεξη αυτή που θα κάνω, όπως βλέπετε στο τίτλο της, θέλω να δώσω δύο εξηγήσεις. Πρώτα, η έννοια του μεταπολεμικού, η έννοια της μεταπολεμικής πεζογραφίας ή της μεταπολεμικής λογοτεχνίας είναι πάρα πολύ σημαντική να το καταλάβουμε από την αρχή ότι δεν είναι μόνο μια χρονική, ένας χρονικός προσδιορισμός, δηλαδή ότι μιλούμε για την πεζογραφία μετά τον πόλεμο, μετά τον δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο. Το μεταπολεμικό έχει μια πολύτιμη σημασία, διότι θέλει να δείξει τη σχέση που έχει αυτή η πεζογραφία με τον ίδιο τον πόλεμο. Δεν είναι δηλαδή απλώς μια πεζογραφία που έχει γραφτεί μετά τον πόλεμο, αλλά μιλάει για τον πόλεμο και συνδέεται με τον πόλεμο πολύ στενά. Αυτό είναι μια διευκρίνηση. Η άλλη διευκρίνηση που ήθελα να δώσω είναι ότι θα μιλήσουμε μόνο για την πεζογραφία και όχι για την ποίηση. Είναι δύο αρκετά διαφορετικά, όπως το ξέρουμε όλοι, είδη λόγου και δεν τίθενται τα ζητήματα αυτά που μας ενδιαφέρουν για το τι γίνεται με το τραύμα και όλα αυτά του πολέμου, δεν τίθενται με τον ίδιο τρόπο στην ποίηση και στην πεζογραφία. Άρα λοιπόν θα μιλήσουμε σήμερα για την πεζογραφία και ενδεχομένως κάποια άλλη στιγμή να μιλήσουμε χωριστά για την ποίηση, διότι έχουμε βέβαια και μια μεταπολεμική ποίηση, η οποία επίσης μιλά για τον πόλεμο. Ας αλλάξουμε λίγο τη διαφάνεια τώρα. Έτσι να... Λοιπόν, εσείς έχετε κάνει, μου είπε η κυρία Τάνα, κάποια μαθήματα ιστορίας. Δεν θα έχουμε τόσο χρόνο να μιλήσουμε για τα ίδια τα ιστορικά γεγονότα. Ο εμφύλιος πόλεμος επισήμως είναι από το 1946 έως το 1949. Έρχεται ως επιστέγασμα πολλών πολεμικών περιπετειών σε όλη τη δεκαετία του 40. Να υπενθυμίσω ότι η δεκαετία του 40 ξεκινάει το 40 με τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο στην Αλβανία. Το 41 εισβάλλουν οι Γερμανοί και έχουμε την γερμανική κατοχή, η οποία κρατά μέχρι το 1944 και στη συνέχεια, έτσι το 1946 ξεκινάει ένας εμφύλιος πόλεμος. Όλη η δεκαετία του 40, από το 40 δηλαδή μέχρι το 49, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη δεκαετία για την ελληνική ιστορία, με πάρα πολλές, όπως είπαμε, πολεμικές συγκρούσεις, οδυνηρά γεγονότα, οδυνηρά βιώματα. Ο εμφύλιος ξεκινάει στην ουσία μέσα στην κατοχή, δηλαδή και μέσα στην κατοχή τη γερμανική, από το 1942 έχουμε εμφύλιες συγκρούσεις ανάμεσα στις διάφορες οργανώσεις που αναλαμβάνουν να κάνουν αντίσταση ενάντια στον κατακτητή. Υπάρχουν οργανώσεις δεξιές και οργανώσεις αριστερές και μεταξύ τους συγκρούονται ήδη μέσα στην κατοχή. Ολόκληρη λοιπόν η δεκαετία του 40 εκλαμβάνεται από τα άτομα και φυσικά και από τους
πούμε, εκλαμβάνεται ως μία ενότητα εμπειρική. Δεν είναι εύκολο δηλαδή οι άνθρωποι να ξεχωρίσουν και να πούν τώρα θα μιλήσω για τον εμφύλιο, τώρα θα μιλήσω για την κατοχή, τώρα θα μιλήσω για την αντίσταση κτλ. Ολόκληρη τα γεγονότα της δεκαετίας του 40 βιώνονται ακριβώς ως μια νέα εμπειρία και έτσι θα την δούμε κι εμείς, με έμφαση βέβαια, με έμφαση στον εμφύλιο. Να αλλάξουμε λίγο τη διαφάνεια, ερωτήματα που θα συζητήσουμε. Την αλλάξουμε τη διαφάνεια. Ναι, το βλέπω. Λοιπόν, ωραία. Λοιπόν, έχω εδώ μερικά σημειώσει, όπως φαίνεται, ορισμένα ερωτήματα, όπως ποια υπήρξε συμβολή της λογοτεχνίας στην επεξεργασία του τραύματος και την φιλιογική κοινωνία. Εδώ να πω ότι όταν συμβαίνει ένας εμφύλιος πόλεμος, οι άνθρωποι τραυματίζονται βαθιά και ακόμα μετά το τέλος του πολέμου, μια κοινωνία χρειάζεται πάρα πολύ χρόνο για να επεξεργαστεί το τραύμα και να έχουν κάποιες διαδικασίες επόλυσης, όπως λέμε, του τραύματος. Η λογοτεχνία λοιπόν όμως είναι πάρα πολύ σημαντική σε αυτές τις διαδικασίες επεξεργασίας του τραύματος και θα μπορούμε ελπίζω να καταλάβουμε με ποιο τρόπο η λογοτεχνία συμβάλλει σε αυτό. Ένα άλλο σημείο που πρέπει να σας εξηγήσω είναι ότι εδώ και πολλά χρόνια, ήδη από το τέλος του εμφυλίου, διεξάγεται στη δημόσια σφαίρα μια πολύ έντονη συζήτηση για τον εμφύλιο. Και υπάρχουν συγκρούσεις πλέον ιδεολογικές για το τι είναι ο εμφύλιος, τι έφταγαν, τι έγινε ακριβώς, γιατί ξεκίνησε κτλ. Αυτές οι δημόσιες αντιπαραθέσεις ακόμα εξακολουθούν, ξέρετε, δεν έχουν τελειώσει και μάλιστα τα τελευταία περίπου 10 χρόνια γνωρίζουμε μια πολύ έντονη ακμή. Οι ιστορικοί βγάζουν 200 βιβλία για τον εμφύλιο, αλλά και στις εφημερίδες γίνονται συχνά συζητήσεις ανάμεσα σε ιστορικούς, δημοσιογράφους κτλ. Για τον εμφύλιο. Τι σχέση έχει η λογοτεχνία με αυτές τις συζητήσεις? Είναι ένα ζήτημα αυτό. Η λογοτεχνία δεν είναι ξέρει προς όλο αυτό, δεν είναι αμέτωχη και με αυτή την έννοια οι ίδιοι συγγραφείς πρώτα πρώτα είναι άνθρωποι οι οποίοι διαβάζουν την ιστορία, διαβάζουν τις ερμηνείες αυτές, επηρεάζονται, αλλά επίσης οι ιστορικοί οι οποίοι μιλούν για τον εμφύλιο, ξέρετε, πολύ συχνά χρησιμοποιούν την λογοτεχνία. Δηλαδή λένε, στον τάδε λογοτεχνικό έργο συμβαίνει αυτό, λένε αυτό, είναι το άλλο. Χρησιμοποιούν δηλαδή οι ιστορικοί πολλές φορές τη λογοτεχνία ως ιστορική πηγή. Κάτι το οποίο δεν είναι βέβαια σωστό, αλλά όπως ξέρετε πολλές φορές η λογοτεχνία δυστυχώς χρησιμοποιείται ιδεολογικά. Και βέβαια, μέσα σε όλη μας την συζήτηση σήμερα θέλουμε να ξεχωρίσουμε κάποιες βασικές τάσεις που διακρίνονται σε αυτές τις αναπαραστάσεις των γεγονότων. Ας αλλάξουμε τη διαφάνεια. Θα χρησιμοποιήσουμε ορισμένες έννοιες. Είναι έννοιες οι οποίες εμένα προσωπικά με έχουν βοηθήσει πάρα πολύ να καταλάβω τη λογοτεχνία για τον εμφύλιο. Είναι η έννοια της αναπαράστασης, θα την δούμε στη συνέχεια λίγο πιο λίγο από κοντά. Η ιδεολογία, η έννοια της ιδεολογίας και της πολιτικής στράτευσης. Εδώ θα ήθελα να διευκρινίσω, φυσικά δεν μπορούμε να κάνουμε μια μεγάλη συζήτηση για την έννοια της ιδεολογίας, έτσι είναι μια πολύ σύνθετη έννοια, αλλά θα ήθελα απλώς να διευκρινίσω τι εννοούμε όταν αναφερόμαστε στην ιδεολογία των συγγραφέων. Διότι πολλές φορές μιλούμε για τους συγγραφείς και λέμε αυτοί οι συγγραφείς είναι δεξιοί, αυτοί οι συγγραφείς είναι αριστεροί κτλ. Αυτό είναι πάρα πολύ επικίνδυνο που κάνουμε.
γνωρίζουμε από την υπόλοιπη ζωή του. Και το εμείς αυτό δεν το γνωρίζουμε από τα έργα του, κυρίως το γνωρίζουμε από την υπόλοιπη ζωή του. Γι' αυτό εδώ βλέπετε, βάζω την ιδεολογία μαζί με την έννοια της πολιτικής στράτευσης. Δηλαδή, αν ονομάζουμε δεξιούς κάποιους συγγραφείς ή ονομάζουμε αριστερούς κάποιους συγγραφείς, επειδή οι ίδιοι έχουν στρατευτεί σε μια πολιτική παράταξη και αυτό το έχουν κάνει γνωστό. Έχουν πολεμήσει, είναι μέλη κομμάτων, είναι πολιτικοί οίκοι κτλ. Μόνο όταν λοιπόν είμαστε βέβαιοι ότι κάποιος συγγραφέας με βάση την υπόλοιπη ζωή του έχει στρατευτεί πολιτικά κάπου, τότε μόνο τον χαρακτηρίζουμε ως δεξιό ή ως αριστερό. Δεν βγάζουμε τα συμπεράσματα αυτά από το ίδιο το λογοτεχνικό έργο, διότι πολλές φορές συμβαίνει το λογοτεχνικό έργο να λέει, να έχει κάποια ιδεολογικά μηνύματα διαφορετικά από αυτά που έχει ο ίδιος ο συγγραφέας στην υπόλοιπη ζωή του. Άρα λοιπόν εδώ θέλει μια προσοχή και θα δούμε στα συγκεκριμένα παραδείγματα. Μια άλλη βασική έννοια είναι η έννοια της μνήμης, βέβαια, διότι όλη αυτή τη συζήτηση που κάνουμε για τον εμφύλιο στην πεζογραφία δεν μπορούμε να την κάνουμε χωρίς την έννοια της μνήμης. Οι συγγραφείς γράφουν με βάση τη μνήμη τους, με βάση τις αναμνήσεις τους, αλλά η μνήμη, όπως ξέρετε, είναι πάρα πολύ περίπλοκη και θα μιλήσουμε περισσότερο γι' αυτό. Η μνήμη λοιπόν επηρεάζεται πάρα πολύ από την πολιτική. Έτσι, γι' αυτό μιλούμε για πολιτική της μνήμης. Και γιατί η μνήμη ατομική, η μνήμη του κάθε ανθρώπου επηρεάζεται από τη συλλογική μνήμη της ομάδας του κοινωνικού στρώματος μέσα στο οποίο ζει και ανήκει, αλλά επηρεάζεται ακόμα και από τη μνήμη την θεσμική, την επίσημη μνήμη, όπως διαχέεται μέσα σε μια κοινωνία από τους θεσμούς, δηλαδή από την εκπαίδευση, από τα μουσεία, από τα ιστορικά αρχεία, από την πολιτική κτλ. Γι' αυτό είναι πολύ καλό να μιλούμε για μνημονικές κοινότητες. Η έννοια αυτή της μνημονικής κοινότητας είναι σημαντική, διότι οι άνθρωποι δεν λειτουργούν μεμονωμένα ως άτομα. Ανήκουν σε κοινότητες μνημονικές ή κοινότητες μνήμης, δηλαδή μοιράζονται τις μνήμες τους με άλλους και χρησιμοποιούν αφηγηματικούς τρόπους για να αφηγηθούν τις αναμνήσεις τους, οι οποίοι αυτοί οι αφηγηματικοί τρόποι δεν είναι προσωπική ατομική δική τους, αλλά είναι συλλογική συνήθως. Τέλος, η λογοτεχνία είναι σε αυτά τα συμφραζόμενα είναι μια μνημονική πρακτική. Δηλαδή, όταν οι συγγραφείς γράφουν τη λογοτεχνία, στην ουσία μνημειώνουν, βοηθούν με το έργο τους στην μνημείωση των ιστορικών γεγονότων, αλλά και αντίθετα, όταν γράφουν τη λογοτεχνία, υιοθετούν τις μνημειώσεις που βρίσκουν, όπως ήταν προηγουμένως, στην κοινωνία γενικότερα. Τέλος, η συζήτηση για το τραύμα, για τον εμφύλιο, χρειάζεται την έννοια του τραύματος. Το τραύμα, θα πούμε δύο λόγια παρακάτω για το τραύμα, είναι μια ιατρική έννοια, την οποία τη χρησιμοποιεί όμως και η κοινωνική ανθρωπολογία, για να μιλήσει για εκείνες τις ιστορικές και συλλογικές εμπειρίες, οι οποίες είναι πάρα πολύ οδυνηρές και αφήνουν πολύ βαθιά πράγματα στους ανθρώπους. Και υπάρχει και η λεγόμενη λογοτεχνία του τραύματος, που είναι ένα ξεχωριστό είδος λογοτεχνίας. Να γυρίσουμε λίγο τη διαφάνεια. Λοιπόν,
προσπαθήσω να είμαι λίγο σύντομη με τα θεωρητικά, δεν θέλω να σας κουράσω, αλλά νομίζω ότι είναι ίσως και τα πιο σημαντικά από μια άποψη, γιατί αλλιώς αν κατακρίνεσαι μόνο με τις λεπτομέρειες των λογοτεχνικών έργων τύπου ένας και τύπου άλλος, χάνεις το θέμα σου, έτσι χάνεις το νόημα όλων αυτών που θες να πεις. Ας πούμε, εμείς στη λογοτεχνία χρησιμοποιούμε πολύ συχνά την έννοια της αναπαράστασης. Έτσι, και λέμε ότι το τάδε λογοτεχνικό έργο αναπαριστά τον εγκύλιο, ας πούμε, έτσι. Αλλά η αναπαράσταση θέλει λίγο σκέψη. Δεν υπάρχει μια ιστορική πραγματικότητα η οποία είναι γνωστή, και αφού είναι γνωστή η ιστορική πραγματικότητα, έρχεται η λογοτεχνία να αναπαραστήσει αυτή την ιστορική πραγματικότητα. Έτσι, δεν είναι αυτός ο μηχανισμός. Αυτό είναι μια πολύ δυναμική σχέση που δεν αποδίδει το τι κάνει η λογοτεχνία. Άρα, τι κάνει η λογοτεχνία? Η λογοτεχνία είναι μέρος της ιστορικής πραγματικότητας. Δηλαδή, για να γνωρίσουμε μια ιστορική πραγματικότητα, θα πρέπει να τη γνωρίσουμε μέσα από διάφορες πηγές, και μία από αυτές τις πηγές είναι και η λογοτεχνία. Δηλαδή, η λογοτεχνία δεν περιμένει πρώτα η ιστορική επιστήμη να διαλευκάνει τι είναι η ιστορική πραγματικότητα και τι έχει συμβεί πραγματικά, και μετά να έχει η λογοτεχνία να το αναπαραστήσει. Επομένως, πρόκειται για μια σχέση διαλεκτική, για μια σχέση αλληλοδιαπλοκής της τέχνης με την πραγματικότητα. Η τέχνη επηρεάζει την πραγματικότητα και έτσι θα την δούμε εμείς εδώ σε όλη μας τη συζήτηση. Δηλαδή, το γεγονός ότι η λογοτεχνία μιλάει για τα ιστορικά αυτά βιώματα επηρεάζει τον τρόπο που βλέπουμε τα ιστορικά βιώματα, και όχι ότι η λογοτεχνία βλέπει πρώτα τι θα πει η επιστήμη της ιστορίας για να γράψει για την ιστορική αυτή πραγματικότητα. Αν θέλετε να αλλάξετε τη διαφάνεια. Λοιπόν, όπως είπαμε, υπάρχουν αυτά τα τρία είδη μνήμης, έτσι, η ατομική μνήμη, η συλλογική μνήμη και η θεσμική μνήμη, και το λογοτεχνικό κείμενο είναι, λέμε, ένα προνομιακό πεδίο όπου συνδέονται η ατομική μνήμη, η συλλογική και η θεσμική μνήμη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό για την λογοτεχνία, το να συνθέτει δηλαδή τα διάφορα είδη μνήμης, διότι μέσα στην κοινωνία τα ίδια αυτά, όπως ξέρετε, είναι χωριστά. Δηλαδή ο άνθρωπος, ας πούμε, ξέρει ο ίδιος τι πιστεύει ή τι θυμάται, διότι βέβαια και τι λέει το κράτος, διότι και τι λένε οι άλλοι, αλλά δεν υπάρχουν οι χώροι εκείνοι που θα γίνει η σύνθεση. Η λογοτεχνία είναι ένας τέτοιος χώρος, και με αυτή την έννοια είναι πάρα πολύ σημαντική η κοινωνική της, ο κοινωνικός της ρόλος. Διότι η λογοτεχνία προσφέρει αφηγηματικά μοντέλα για την αφήγηση του τραύματος και προσφέρει ταυτόχρονα μια κοινωνική αρένα, ένα κοινωνικό πεδίο πιο ασφαλή. Γιατί είναι πιο ασφαλές το κοινωνικό πεδίο που προσφέρει η λογοτεχνία? Διότι υπάρχει η ασφάλεια της μυθοπλασίας. Στη λογοτεχνία μπορείς να λες ό,τι θέλεις, να λες ό,τι νομίζεις πραγματικά, και να λες ότι εντάξει, αυτό είναι μυθοπλασία. Δεν λέω ότι έτσι έγιναν τα πράγματα, αλλά επειδή ακριβώς προστατεύομαι από τη μυθοπλασία, μπορώ να εκφραστώ πολύ πιο ελεύθερα. Και έτσι η λογοτεχνία που μιλάει για τον εμφύλιο λειτουργήσε ως ένας ενδιάμεσος δημόσιος χώρος, στον οποίο δοκιμάστηκαν πρώτα οι μνήμες και οι ερμηνείες που αργότερα πέρασαν στην ιστοριογραφία και στην δημόσια αντιπαράθεση. Δηλαδή, πολλά πράγματα που τώρα σήμερα τα λένε οι ιστορικοί και οι δημοσιογράφοι, η λογοτεχνία τα έχει πει εδώ και 30 χρόνια. Έτσι, 25 χρόνια, 30
δοκιμαστεί στη λογοτεχνία με διάφορους τρόπους και τώρα έρχονται και οι ιστορικοί και λένε «Α, ναι, βέβαια, μπορεί να είναι και έτσι, δεν έχει σημασία και αυτή η πλευρά, δεν τιμήσαμε δει αυτή την πλευρά, ναι, δεν τιμήσατε δει εσείς, αλλά η λογοτεχνία τιμήσε δει αυτή την πλευρά». Έτσι και η σωστή είχε δράσει και τέτοιου είδους ερμηνείες. Να γυρίσουμε λίγο τη διαφάνεια. Νομίζω ότι είπαμε κάποια πράγματα για τη μνημονική κοινότητα. Έτσι, αφού λέμε ότι η ατομική μνήμη που προέρχεται από την ατομική εμπειρία διαμορφώνεται μέσα από την αφήγησή της, έτσι δεν υπάρχει χωρίς την αφήγηση, η μνήμη, αυτό ισχύει και στην καθημερινή μας ζωή, η μνήμη δεν υπάρχει χωρίς την αφήγηση. Θυμάμαι κάτι από τη στιγμή που μπορεί και το αρχηγούμε ή όταν το αρχηγούμε το θυμάμαι καλύτερα. Λοιπόν, αφού λοιπόν συμβαίνει αυτό μέσα από την αφήγηση να υπάρχει μνήμη, υπόκειται σε μοντέλο αφήγησης. Υπόκειται σε μοντέλο αφήγησης, τα μοντέλα όμως αφήγησης δομούνται μέσα σε κοινωνικές συλλογικότητες. Τα μοντέλα αφήγησης δεν είναι μόνο τους, έτσι δεν είναι αδέσποτα, είναι οργανωμένα μοντέλα και υπάρχουν μέσα σε κοινωνικές συλλογικότητες. Επομένως, η λογοτεχνία τώρα, ως μνημονική πρακτική, επηρεάζεται ασφαλώς από τις πολιτικές επιλογές, δηλαδή από τα μοντέλα αφήγησης. Επηρεάζεται. Άρα όμως επηρεάζεται και άρα δεσμεύεται. Διότι η λογοτεχνία έχει αποδείξει ότι δεν δεσμεύεται από τις πολιτικές επιλογές, αλλά πολλές φορές τις διευρύνει και τις επεκτείνει. Και σε πολλές περιπτώσεις η λογοτεχνία μπορεί να παράγει πολιτική. Τι σημαίνει αυτό ότι η λογοτεχνία μπορεί να παράγει πολιτική? Σημαίνει ότι χωρίς και άλλες να το καταλαβαίνει πολλές φορές ο συγγραφέας, καθώς αγωνίζει το συγγραφέας να υπερβεί διάφορες πολιτικές επιλογές που πολλές φορές πάνε κι άλλες να του επιβάλλουν, μέσα λοιπόν από αυτόν τον αγώνα να υπερβεί τις δεσμεύσεις της πολιτικής, παράγει νέες πολιτικές θέσεις. Έτσι, νέες πολιτικές θέσεις που παράγονται από το ίδιο το έργο χωρίς, όπως είπα, να τις έχει πολλές φορές και άλλες προγραμματίσει, ας το πούμε, ο ίδιος ο συγγραφέας. Να αλλάξουμε τη διαφάνεια. Τώρα, αυτή η πολιτική της μνήμης, έτσι, που σημαίνει η πολιτική της μνήμης με απλά λόγια σημαίνει τι θυμάμαι και τι ξεχνάω. Έτσι, και τι με επηρεάζει στο να θυμάμαι αυτά και τι με επηρεάζει, ποιοι παράγοντες με επηρεάζουν στο να ξεχνάω κάποια άλλα πράγματα. Λοιπόν, το τι θα θυμηθούμε λοιπόν και το τι θα ξεχάσουμε δεν γίνεται με έναν τρόπο αυθόρμητο και αθώο, αλλά επηρεάζεται από τον τρόπο που ζούμε στο παρόν, από τις κοινωνικές πιέσεις που δεχόμαστε, από τα όρια τα οποία μας βάζει η κοινότητα μέσα στην οποία ζούμε, από το πόσο αρεστοί θέλουμε να γίνουμε και σε ποιους θέλουμε να γίνουμε αρεστοί. Συνήθως οι πολιτικές της μνήμης ασκούνται υπερβόρια, έμεσα, δεν είναι, πολλές φορές είναι και εντελώς άμεσα, αλλά πολύ συχνά είναι έμεσα μέσα από την ίδια την κουλτούρα της κοινότητας. Όταν ας πούμε σε μια οικογένεια ένα παιδί λέει ρωτάει, κάνει ερωτήσεις και τα λοιπά για διάφορα πράγματα και του λένε οι γονείς του «Ας από τώρα άστα αυτό, δεν είναι αυτό, άστα τώρα, δεν χρειάζεται αυτό, το συζητάμε, αφήστε το αυτό». Αυτό είναι μια μεσή πολιτική της μνήμης. Είναι σαν να κατευθύνει στο παιδί να μην ρωτάει, δεν θέλεις να θυμάται η οικογένεια κάποια πράγματα. Να αλλάξουμε λίγο τη διαφάνεια. Λοιπόν, για να δούμε τώρα στα συγκεκριμένα ποιες μνημονικές κοινότητες έχουμε στην Ελλάδα, έτσι μετά τον εμφύλιο. Έχουμε πρώτα τη μνημονική κοινότητα των
προσφύγων. Θα γνωρίζετε ίσως ποιοι ήταν πολιτικοί πρόσφυγες. Ήταν πολλοί κόσμος που ήταν μαχητές του Δημοκρατικού Στρατού, δηλαδή αριστεροί, οι οποίοι με την ήττα στον εμφύλιο υποχώρησαν από τα βουνά της Ελλάδας προς τα βόρεια σύνορα, δηλαδή στις χώρες του υπαρκτού σοσιαλισμού, όπου και έζησαν για πάρα πολλά χρόνια. Και οι πολιτικοί πρόσφυγες φυσικά έγραφαν και λογοτεχνία, εξέδιδαν βιβλία, υπήρχε εκδοτικός οίκος του κόμματος, του Κομμουνιστικού Κόμματος, το οποίο το Κομμουνιστικό Κόμμα είχε την έδρα του σε αυτές τις χώρες, στη Ρουμανία συγκεκριμένα, και είχε και εκδοτικό οίκο που εξέδιδε τέτοια τα βιβλία των προσφύγων. Αυτή είναι μια μνημονική κοινότητα η οποία είναι πάρα πολύ σαφώς καθορισμένη, όπως καταλαβαίνετε, καθορισμένη από τη ζωή που ζούσε, από την πολιτική κατάσταση μέσα στην οποία ζούσε στις χώρες του υπαρκτού σοσιαλισμού. Η άλλη μνημονική κοινότητα είναι των επιζησάντων στην Ελλάδα. Δηλαδή οι επιζήσαντες, αυτοί που έζησαν, δηλαδή που δεν σκοτώθηκαν στον εμφύλιο και έμειναν στην Ελλάδα, αυτοί λοιπόν αποτελούν μια άλλη μνημονική κοινότητα, η οποία όμως όπως καταλαβαίνετε είναι εντελώς διχασμένη. Διότι αποτελείται από δύο μικρότερες κοινότητες, την κοινότητα των νικητών του εμφυλίου και την κοινότητα των νικημένων. Δηλαδή, χοντρικά να το πούμε, την κοινότητα των δεξιών και την κοινότητα των αριστερών. Τώρα, η κοινότητα των ηττημένων, των αριστερών, είναι επίσης διχασμένη. Διότι στο εσωτερικό της ξεκινάει μία παράδοση μνημονική, όπως λέμε, η οποία είναι η παράδοση των αντιφρονούντων στο κόμμα. Δηλαδή εκείνοι οι οποίοι πολέμησαν μέσα στον εμφύλιο με την αριστερά, στη συνέχεια όμως πήραν αποστάσεις από την επίσημη πολιτική κτλ. Του κόμματος και ασκούν κριτική στο Κομμουνιστικό Κόμμα και έτσι διαφοροποιούνται σε πάρα πολλά πράγματα και αποτελούν μια χωριστή μνημονική κοινότητα. Έχουμε εδώ πέρα όμως και ένα ζήτημα. Δηλαδή, ναι, έτσι είναι οι μνημονικές κοινότητες, περίπου πάντοτε, αλλά υπάρχουν και συγγραφείς οι οποίοι τι είναι, θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ουδέτεροι, δεν ξέρω πώς να τους ονομάσουμε. Είναι δηλαδή συγγραφείς οι οποίοι δεν πολέμησαν με κανέναν. Έτσι, επισήμως δεν πολέμησαν με κανέναν. Άρα δεν τάχθηκαν με την αριστερά. Ούτε υπέστησαν διώξεις, όπως υπέστησαν οι περισσότεροι αριστεροί. Αυτούς έχουμε την τάση να τους τοποθετούμε στην μνημονική κοινότητα των νικητών. Τους τοποθετούμε στην μνημονική κοινότητα των νικητών, γιατί δεν ξέρουμε πού να τους τοποθετήσουμε. Όμως δεν είναι αυτό και τόσο σωστό και βάσει τόσο δεν αποδεικνύεται από τα έργα τους, δηλαδή το ότι όσοι δεν είναι αριστεροί είναι αυτονόητα δεξιοί. Δεν πάει έτσι. Λοιπόν, δεν πάει έτσι και αυτό πρέπει να το κρατήσουμε στο μυαλό μας, ότι πάρα πολλές λεπτές διαφορές υπάρχουν στο εσωτερικό όλων αυτών των μνημονικών κοινοτήτων. Να αλλάξουμε τη διαφάνεια. Λοιπόν, και δύο λόγια για το τραύμα. Εντάξει, ίσως αυτή η διαφάνεια είναι κάπως πολύ γεμάτη. Όλοι μιλούμε, ξέρουμε τη λέξη τραύμα, τι σημαίνει. Έτσι, αλλά θα πρέπει να την ορίσουμε λίγο πιο συγκεκριμένα, διότι έτσι την έχει ορίσει η επιστήμη και έτσι την έχει ορίσει, εκτός από την ψυχιατρική, την έχει ορίσει η περισσότερη κοινωνική ανθρωπολογία, όπως είπα, η οποία ασχολείται με τα ιστορικά και τα
Λοιπόν, το πράγμα λοιπόν είναι αναφέρεται σε μια ποικιλία στρεσογόνων, συναισθηματικών, ψυχολογικών και σωματικών αντιδράσεων απέναντι στον τρόμο και απέναντι στην αδυναμία που προκαλείται από σοκαριστικά γεγονότα και καταστάσεις έξω από τις συνηθισμένες ανθρώπινες εμπειρίες, κατά τις οποίες καταστάσεις η ζωή των ανθρώπων ή των οικογενειών τους μπαίνει σε θανάσιμο κίνδυνο. Δηλαδή τέτοιου είδους καταστάσεις δημιουργούν αυτά τα τραύματα. Οι συνέπειες του τραύματος γίνονται κατανοητές από τα υποκείμενα ως παγίδευση, δηλαδή εμπλοκή, παγίδευση σε μια πραγματικότητα την οποία δεν μπορούν να συλλάβουν και να αφομοιώσουν, δηλαδή αυτοί οι οποίοι έχουν αυτό το τραύμα δεν μπορούν εύκολα να κατανοήσουν τι τους έχει συμβεί ακριβώς, δεν μπορούν να την συλλάβουν και να την αφομοιώσουν, αλλά τους τυχαίνει, τους τυχαίνει μέσα από συνεχείς επαναβιώσεις των πραγματικών γεγονότων. Δηλαδή βλέπουν φιάλτες, μόλις ακούσουν κάτι σχετικό με αυτό το γεγονός, κλαίνε, υδρώνουν, τρέμουν, ταράζονται κτλ. Είναι μια συνολική, ας το πούμε, κατάσταση και σωματική και ψυχολογική και εγκεφαλική, γνωστική, που επαναβιώνουν το τραύμα και δεν μπορούν να νιώσουν ποτέ. Δεν μπορούν ποτέ να ξεπεράσουν αυτό το τραύμα. Τώρα, προκειμένου λοιπόν να ξεπεράσουν το τραύμα και να ξεφύγουν από την παγίδα και να ζήσουν μια φυσιολογική ζωή και να ενώσουν το παρελθόν με το παρόν, διότι οι άνθρωποι ακριβώς αυτοί που έχουν βιώσει ένα συλλογικό τραύμα δεν έχουν ένα διχασμό στη ζωή τους, δεν μπορούν να δημιουργήσουν μια συνέχεια ανάμεσα στο παρελθόν και στο παρόν. Και προκειμένου λοιπόν να δημιουργηθεί αυτή η συνέχεια, είναι απαραίτητη η συγκρότηση μιας αφήγησης των πραγματικών γεγονότων, μιας αφήγησης η οποία συγκροτείται κοινωνικά. Δηλαδή μέσα από συλλογικότητες κτλ. Δίνει νόημα στο παρελθόν και το ενώνει με την παρούσα ζωή. Η λογοτεχνία του τραύματος ακριβώς είναι η λογοτεχνία που προσπαθεί να τα κάνει όλα αυτά και στη βιβλιογραφία ως μεγάλα ιστορικά τραύματα που παρήγαγαν και λογοτεχνία ανάλογη, η λογοτεχνία του τραύματος, είναι ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, από τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο βασικό τραύμα είναι το ολοκαύτωμα των Εβραίων. Από εκεί και πέρα οι εμφύλιοι πόλεμοι είναι πάντοτε τέτοια ιστορικά πράγματα, από τα πιο ισχυρά. Καταλαβαίνετε γιατί, έτσι δεν χρειάζεται τώρα να το εξηγήσω αυτό. Οι εμφύλιοι πόλεμοι δημιουργούν μεγαλύτερα τραύματα στις κοινωνίες από ό,τι δημιουργούν οι εθνικοί πόλεμοι. Και επίσης ο πόλεμος του Βιετνάμ θεωρείται ένας πόλεμος που έχει δημιουργήσει ένα μεγάλο συλλογικό τραύμα και έχει παραγάγει μια λογοτεχνία του τραύματος. Να αλλάξουμε τη διαφάνεια. Τώρα, στη δικιά μας την περίπτωση, το τραύμα είναι πρωτίστως ο εμφύλιος πόλεμος. Αλλά όχι μόνος του. Δηλαδή, οι διώξεις, και ό,τι ακολούθησε τον εμφύλιο, οι διώξεις στο μετεμφυλιακό κράτος, οι εξορίες στα νησιά, στη Μακρόνησο κτλ. Οι φυλακίσεις φυσικά, εννοείται. Η πολιτική προσφυγιά στις χώρες του πρωτού σοσιαλισμού, το είπαμε αυτό. Ο επαναπατρισμός, όταν οι πολιτικοί πρόσφυγες άρχισαν να γυρνάνε στην Ελλάδα, ο επαναπατρισμός ήταν και αυτός πολύ δύσκολος και ήταν μέρος του τραύματος. Η δήλωση μετανοίας που αναγκάζονται να κάνουν οι αριστεροί, οι ηττημένοι μέσα στην Ελλάδα για να μπορούν να δουλέψουν κτλ. Άρα λοιπόν λέμε ότι πρόκειται για ένα τραύμα
συμβάν έρχεται να αποβαθύνει το τραύμα ακόμα περισσότερο. Δηλαδή, είναι ένα τραύμα που η πληγή διαρκώς ξύνεται σε όλη τη μετεμφυλιακή εποχή. Να αλλάξουμε τη διαφάνεια. Λοιπόν, τώρα, στην λογοτεχνία του τραύματος, η οποία, όπως είπαμε, η λογοτεχνία του τραύματος είναι αυτή η επεξεργασία του τραύματος κτλ. Σημασία έχει να φτάσει αυτή η επεξεργασία του τραύματος σε ένα τέλος. Το τέλος αυτό είναι η επούλωση του τραύματος. Είναι η συμφιλίωση. Ο Τέλη που έχει γράψει σχετικά λέει ότι είναι και η συγχώρεση. Δηλαδή αυτό το τραύμα το συλλογικό, το δημιουργικό, δεν τελειώνει παρά μόνο αν συμβούν αυτά τα πράγματα. Αν δηλαδή φτάσουν οι άνθρωποι σε μία κατανόηση του αντιπάλου. Η επεξεργασία αυτή περνάει μια πορεία, έτσι έχει μια πορεία που περιγράφεται ως μετάβαση από την πολιτική της οδύνης ή το λόγο της θυματοποίησης, που είναι το πρώτο στάδιο. Στο πρώτο στάδιο, η αφήγηση του τραύματος τι κάνει? Λέει πόσο πολύ περάσαμε. Έτσι, ο καθένας βλέπει τον δικό του πόνο, την οδύνη, αυτό λέγεται η πολιτική της οδύνης, τονίζει διαρκώς πόσο πολύ πόνεσε ο ίδιος και ο λόγος της θυματοποίησης σημαίνει ακριβώς ότι αντιλαμβάνεται τον εαυτό του ως θύμα. Ότι εγώ πόνεσα πάρα πολύ, εγώ είμαι θύμα, εγώ δεν φταίω, οι άλλοι φταίνε που μου έκαναν αυτά που μου έκαναν. Άρα λοιπόν αυτό είναι το πρώτο στάδιο που έχει και αυτό το στάδιο αρκετή σημασία βέβαια, είναι απαραίτητο στάδιο. Πρώτα να πεις τον πόνο σου, έτσι όλοι οι άνθρωποι θέλουν πρώτα να πούν τον πόνο του. Όμως, καθώς αυτή η επεξεργασία συνεχίζεται, η αφήγηση για το παρελθόν από το προσωπικό τραύμα που αγνοεί το τραύμα του άλλου πηγαίνει στην αναγνώριση και την παραδοχή του τραύματος του άλλου. Έτσι, αυτή είναι η διαδικασία που μπορεί, έχει κάποιες πιθανότητες, δεν λέμε ότι είναι σίγουρο, αλλά έχει κάποιες πιθανότητες να φτάσει στην συμφιλίωση και στην επούλωση του τραύματος. Όταν λοιπόν μπορεί αυτός που αφηγείται να αναγνωρίσει ότι υπάρχει ένας άλλος, ο οποίος και αυτός έχει τραύμα. Στην περίπτωση δηλαδή του εμφυλίου, να παραδεχτεί ότι το εμφυλιακό τραύμα είναι διτό. Έτσι, αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, έχει μια πολύ μεγάλη σημασία. Αν δηλαδή παραδέχεται, το βλέπει, το δίνει αυτό με λογοτεχνικούς εννοείται πάντα τρόπους, αντιμετωπίζει το τραύμα του εμφυλίου ως ένα διτό τραύμα, όχι ως το τραύμα μιας μόνο πλευράς, αλλά ως ένα διτό τραύμα. Να αλλάξουμε λίγο τη διαφάνεια. Επομένως, ακριβώς η ερώτηση που θέλουμε να θέσουμε είναι σε ποιο βαθμό και πότε η λογοτεχνία που γράφτηκε στην Ελλάδα ή στην πολιτική προσφυγιά, αυτό δεν έχει σημασία, γύρω από τον εμφύλιο, αναγνώρισε το εμφυλιακό τραύμα ως ένα διτό τραύμα. Έτσι, εμένα προσωπικά με ενδιαφέρει πάρα πολύ αυτή η ερώτηση και η έρευνα που έκανα στην πεζογραφία την μεταπολεμική, η έρευνα αυτή λοιπόν ερευνούσε αυτό το ερώτημα. Δηλαδή, μελετούσε τα έργα στην αρχή για να δω τι ακριβώς κάνουν, όπως είπαμε, πώς αναπαρασταίνουν τον εμφύλιο, αλλά πολύ γρήγορα κατάλαβα ότι αυτό δεν μας πηγαίνει και πολύ μακριά. Πρέπει να θέσουμε ένα πιο συγκεκριμένο ερώτημα και το πιο συγκεκριμένο ερώτημα που έθεσα είναι αυτό. Να αλλάξουμε λίγο τη διαφάνεια. Λοιπόν, θα προσπαθήσω επομένως στη συνέχεια της διάλογης
είπαμε, έχουν μια μεγάλη παραγωγή λογοτεχνική. Φυσικά όχι όλη η παραγωγή, δεν σε κανένα υψηλό επίπεδο, έτσι. Έχουμε και χωρίζουμε την παραγωγή αυτή σε έργα που μιλούν για την αντίσταση και τον εμφύλιο, σε έργα που μιλούν για τη ζωή τους στην υπερορία. Δηλαδή η υπερορία είναι μια λέξη που χρησιμοποιούμε για τους πολιτικούς πρόσφυγες, έτσι, εννοούν την εξορία, έτσι όσο είπα, δηλαδή στην εξορία τους. Έργα που μιλούν για τη ζωή τους στην υπερορία και τον επαναπατρισμό τους. Και έχουμε εδώ και έργα νεότερων συγγραφέων, οι οποίοι δεν είναι οι ίδιοι πολιτικοί πρόσφυγες, έτσι δεν είναι οι ίδιοι πολιτικοί πρόσφυγες, έχουν ίσως κάποιους συγγενείς πολιτικούς πρόσφυγες κτλ. Και θεματοποιούν την εμπειρία των πολιτικών προσφύγων και δημιουργούν μια εικόνα για αυτούς. Αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα από μόνο του, όπως καταλαβαίνετε. Δεν μπορώ να επεκταθώ, αλλά θα πω λίγα, πολύ λίγα λόγια. Να αλλάξουμε λίγο τη διαφάνεια. Τώρα, τα έργα που μιλούν για την αντίσταση και τον εμφύλιο από την πλευρά των πολιτικών προσφύγων, τα βλέπετε και κάποια βέβαια. Αυτά είναι ίσως τα πιο πολλά. Έτσι, τα σημαντικότερα, κατά τη γνώμη μου, είναι έργα, όπως είπαμε, που γράφονται από τους πολιτικούς πρόσφυγες. Αυτοί όλοι που βλέπετε, οι συγγραφείς, είναι πολιτικοί πρόσφυγες. Δεν ξέρω ποιους γνωρίζετε, ας πούμε, ούτε εμείς τους ξέραμε, ούτε στην Ελλάδα ήταν γνωστοί αυτοί, εκτός βέβαια από τον Μίτσο Αλεξανδρόπουλο, που είναι αρκετά γνωστός, και από την Έλλη Αλεξίου, επίσης, που είναι αρκετά γνωστή. Λοιπόν, αυτοί λοιπόν είναι πολιτικοί πρόσφυγες, οι οποίοι ξεκινούν, όπως βλέπετε το πρώτο έργο είναι το 50, ξεκινούν να γράφουν σχετικά γρήγορα, όπως βλέπετε, δηλαδή το 49 τέλος εμφύλιος, 3-4 χρόνια μετά, αρχίζουν να γράφουν μυθιστορήματα για τον εμφύλιο. Προσέξτε λιγάκι τους τίτλους, γιατί οι τίτλοι δείχνουν πάρα πολλά. Το πρώτο στον έργο, έτσι, εμείς θα νικήσουμε, είναι ο τίτλος. Δηλαδή υπάρχει πιο καθαρή, ας πούμε, τοποθέτηση, πολιτική τοποθέτηση από αυτόν τον τίτλο. Είναι σαν να βρίσκεται το βιβλίο αυτό και ο συγγραφέας του είναι σαν να βρίσκεται ακόμα το βιβλίο. Δηλαδή δεν έχει καμία αποστασιοποίηση ακόμα από το ιστορικό γεγονός. Το προσλαμβάνει το ιστορικό γεγονός σαν έναν διαρκή ακόμα πόλεμο και λέει εμείς θα νικήσουμε. Δύσκολες μέρες, καινούργιοι άνθρωποι, οργισμένα χρόνια. Έτσι, διαβάζω αυτούς τους τίτλους γιατί είναι χαρακτηριστικοί. Καινούργιοι άνθρωποι, έτσι επίσης δείχνει μία προβολή στο μέλλον, ότι εμείς πολεμήσαμε και αυτά για να φτιάξουμε καινούργιους ανθρώπους, ή τα χρόνια αυτά, έτσι τα χρόνια του Κυρίου είναι οργισμένα χρόνια. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχει αυτή η πρώτη ομάδα έργων μέχρι το 56, τα οποία είναι έργα που είναι καθαρά ο λόγος της σχηματοποίησης. Έτσι, αυτό που ονομάζαμε λόγο της σχηματοποίησης, εδώ πέρα βρίσκεται στην βασική του, ας το πούμε, εκδοχή. Γιατί καταλαβαίνετε ότι οι συγγραφείς αυτοί μέσα σε αυτή τη μνημονική κοινότητα που ζούμε και μέσα, μην ξεχνάμε ότι είμαστε στην εποχή του ψυχρού πολέμου και μέσα σε αυτό το περιβάλλον των σοσιαλιστικών χωρών βλέπουν τον εμφύλιο ως ένα ιστορικό βίωμα το οποίο θέλουν να ερμηνεύσουν με τη δική τους ερμηνεία, θέλουν να δικαιώσουν τις πολιτικές τους επιλογές και βέβαια ρίχνουν όλο το άδικο στον αντίπαλο. Έτσι στους αντιπάλους και αυτά τα βιβλία έχουν
Δημαρχιών, θέλει να φτιάξει ένα πατριωτικό μέτωπο και με άλλες δημοκρατικές δυνάμεις. Οπότε τι γίνεται, δίνεται εντολή στους συγγραφείς να μην γράφουν για τον εμφύλιο. Δηλαδή ο εμφύλιος πλέον στην κοινότητα αυτή των πολιτικών προσφύγων αρχίζει να έχει να μην θεωρείται ένα θέμα σωστό να το επεξεργαζόμαστε. Αυτή είναι η επίσημη πολιτική γραμμή. Οι άνθρωποι όμως αυτό δεν μπορεί να δεχτούν. Δηλαδή οι άνθρωποι, όπως είπαμε, όταν έχουν ένα τραύμα, πρέπει να μιλούν για το τραύμα. Και έτσι προσπαθούν οι συγγραφείς να βρουν κάποιους έμεσους τρόπους να μιλήσουν για τον εμφύλιο. Και τα επόμενα έργα φτάνουν μέχρι τα Δεκεμβριανά, δεν μιλούν για τον ίδιο τον εμφύλιο, φτάνουν μέχρι τα Δεκεμβριανά του 1944, τα ξέρετε, στην Αθήνα, που είναι κατά κάποιο τρόπο μια εμφύλια σύγκρουση η οποία προετοίμασε τον εμφύλιο πόλεμο. Φτάνουν μέχρι εκεί και προσπαθούν σε αυτά τα έργα τα υπόλοιπα που βλέπετε και κυρίως το έργο του Μίτσου Αλεξανδρόπουλου, που είναι και ένα πολύ μεγάλο έργο, είναι τριλογία, αλλά και το έργο του Δημήτρη Ρενδή, είναι συνθετικά έργα, είναι αρκετά καλά έργα, είναι έργα που έχουν λογοτεχνική αξία και προσπαθούν να συνθέσουν μια συνέχεια, μια αφήγηση συνεχή των εμπειριών των αριστερών, οι ίδιες είναι αριστεροί πάντοτε, των εμπειριών λοιπόν των αριστερών από τη δικτατορία του Μεταξά μέχρι τα Δεκεμβριανά, δηλαδή την αντίσταση των Ελλάς, τις μάχες στο βουνό και τα λοιπά, μέχρι την επέμβαση των Εγγέζων, στην Αθήνα το 1944. Προσπαθούν λοιπόν να δημιουργήσουν αυτή τη σύνθεση και ξέρετε αυτό είναι μια σημαντική πρόοδος στην επεξεργασία του τραύματος, διότι αυτή η αφηγηματική σύνθεση τι κάνει στην ουσία, εντάσσει το ιστορικό βίωμα του εμφυλίου σε αυτή τη συνέχεια και εξηγεί, ας πούμε, γιατί φτάσαμε στον εμφύλιο. Μέσα στο ίδιο το μυθιστόρημα, οι ήρωες, η κοινωνία, όλα αυτά που συμβαίνουν, δείχνουν τις αιτίες για τις οποίες φτάσαμε εν τέλει στον εμφύλιο. Και όλα αυτά τα δείχνουν όχι με φανατισμό, καθόλου με φανατισμό, όπως τα προηγούμενα έργα, ούτε με φυσικά και έχουμε μια αριστερή θέση. Το δίκαιο είναι πάνω με την αριστερά. Δεν υπάρχει σε αυτό καμία αμφισβήτηση. Αλλά πάντως δείχνουν μια δεκαετία, η οποία είναι μια δεκαετία πόνου για όλους τους Έλληνες. Αναγκάζονται δηλαδή μέσα, ακριβώς επειδή είναι και καλά λογοτεχνικά έργα, να δείξουν όλα τα οδυνηρά γεγονότα, όσο οδυνηρά γεγονότα όλων των Ελλήνων, που επηρέασαν όλους τους Έλληνες. Να γυρίσουμε λίγο την διαφάνεια. Εντάξει, το γεγονός ότι οι πολιτικοί πρόσφυγες μπόρεσαν και έγραψαν αρκετά έργα λογοτεχνικά για τον εμφύλιο δεν είναι τυχαίο. Οφείλεται ακριβώς, όπως λέγαμε και πριν, στο ότι οι πολιτικοί πρόσφυγες αποτελούν μια κοινότητα μνήμης, η οποία είναι οργανωμένη από νωρίς, έτσι ως κοινότητα στις χώρες αυτές όπως είπαμε, και η κοινότητα αυτή ζητάει την αφήγηση του τραύματος. Δηλαδή έχει τον εθνοτικό μηχανισμό, έχει τα υλικά κτλ. Για να υπάρξει μια αφήγηση του τραύματος. Αυτό πρέπει να το τονίσουμε, διότι σε άλλους εμφυλίους πολέμους, έχουμε δει εμφυλίους πολέμους, έτσι στην Ευρώπη, στον 20ο αιώνα. Έχουμε τον Ισπανικό εμφύλιο και έχουμε τον Φιλανδικό εμφύλιο. Καλά, εννοείται ότι έχουμε και τον Ρωσικό εμφύλιο, εννοείται αυτό. Το πράγμα απλώς είναι πολύ μεγάλο και άλλη ιστορία. Στην περίπτωση λοιπόν του Ισπανικού και του Φιλανδικού εμφυλίου, ο Φιλανδικός εμφύλιος, θα το ξέρετε ενδεχομένως,
αξιοπή, διότι οι τιμένοι μέσα στη χώρα δεν μπορούσαν να διαμορφώσουν εύκολα μνημονική κοινότητα, δεν είχαν τα μέσα για να εκδώσουν τα βιβλία τους κτλ. Ενώ οι δικοί μας πολιτικοί πρόσφυγες στις χώρες του υφαλτού σοσιαλισμού αποτελούσαν μια πολύ οργανωμένη κοινότητα. Βέβαια, αυτή η οργανωμένη κοινότητα έχει και μειονεκτήματα, που τα μειονεκτήματα είναι ακριβώς ότι είναι υποκείμενοι στην επίσημη πολιτική του κόμματος και αναγκάζεται, όπως είπαμε, να πάρει υπόψη της όλα αυτά τα πράγματα. Το πολιτικό αγώνα στην Ελλάδα, η χρησιμοποίηση των πολιτικών προσφύγων ως ένα κρίσιμο θέμα στην ατζέντα του ψυχρού πολέμου, έτσι. Άρα οι συγγραφείς αυτοί αναγκάζονται να κάνουν να έχουν αυτολογοκρισία. Άρα και λογοκρισία, λογοκρίνουν ένας τον άλλον. Λοιπόν, αυτά όλα πρέπει να τα πάρουμε υπόψη μας και με αυτή την έννοια εγώ καθόλου δεν υποτιμώ τα λογοτεχνικά έργα που μόλις είδαμε στην προηγούμενη διαφάνεια, ιδίως τα τρία τελευταία του Αλεξανδρόπουλου, του Ρεντή και της Αλεξίου, διότι μέσα σε τόσο δύσκολες συνθήκες φτιάχνουν λογοτεχνικές συνθέσεις πολύ αξιόλογες. Έτσι, όχι αριστουργήματα, αλλά πολύ αξιόλογες. Να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Λοιπόν, νομίζω ότι Λίλια πρέπει ίσως να κάνω λίγο περισσότερο, πιο γρήγορα, έτσι να πούμε λίγο και το χρόνο μας. Είναι περίπου 2 ώρα. Πρέπει να έχουμε χρόνο και για τις ερωτήσεις, περίπου 15 λεπτά τουλάχιστον. Δηλαδή μπορείτε να μάθετε ακόμα 5 λεπτά αν θέλετε να τελειώσουμε και μετά θα κάνουμε ερωτήσεις. Ωραία. Εντάξει, λοιπόν, επομένως ναι, δεν έχω πάρα πολύ χρόνο. Οι πολιτικοί πρόσφυγες έχουν έναν πολύ μεγάλο συνδιαφορά. Τον Δημήτρη Χατζή, τον οποίο θα τον ξέρετε, έτσι. Ο Δημήτρης Χατζής, ο οποίος ήταν πολιτικός πρόσφυγας, έχει γράψει λοιπόν ένα διήγημα το 1964, η Ομιτεράστιστη, το οποίο δημοσιεύτηκε στην Ελλάδα, στην Επιτροπή Τέχνης, το οποίο είναι το πρώτο λογοτεχνικό έργο στο οποίο εμφανίζεται το
πράγμα. Κάποια αφήναν τέτοιες εικόνες, αλλά δεν βγήκαν. Το 1994 βγήκε αυτό το μυθιστόρημα του Θανάση Μαρτινού και θέλω να τελειώσω με αυτό, διότι δημιούργησε τρομερή συζήτηση. Επί χρόνια συζητούσαν για αυτό το βιβλίο. Υπάρχει μια τεράστια βιβλιογραφία γύρω από αυτό το βιβλίο. Και θα ήθελα έτσι λιγάκι να καταλάβετε γιατί αυτό το βιβλίο δημιούργησε τόση συζήτηση και τι συμβαίνει λίγο σε αυτό το βιβλίο. Ο Θανάσης Μαρτινός πρώτα ήταν γνωστός ως συγγραφέας, πολύ, είχε γράψει διάφορα κτλ. Είχε γράψει στο παρελθόν και ένα άλλο διήγημα για τον εμφύλιο, η Κάθοντας στο Μενιά, η οποία επίσης θεωρήθηκε ότι είναι μια νυφάλια έτσι βάζυνση στον εμφύλιο και τέτοια. Και ο Μαρτινός δεν είναι αριστερός. Κατά κάποιο τρόπο τον εκτιμούσαν και οι αριστεροί και οι δεξιοί. Έτσι ήταν ένας συγγραφέας απολύτως παραδεκτός. Το 1994 όμως αυτό το έργο του θεωρήθηκε πάρα πολύ σκανδαλιστικό, διότι τι κάνει. Έχει 47 αφηγητές περίπου, είναι και λίγο περισσότεροι. 47 λοιπόν αφηγητές, οι οποίοι ανήκαν οι ίδιοι μέλη των οικογενειών τους στα τάγματα ασφαλείας και έπαθαν πολλά από τον ΕΡΑΣ. Είναι δηλαδή οι αφηγητές του Μαρτινού, είναι όλοι δεξιοί και μιλούν για τα πράγματα και για τις βιαιότητες που υπέστησαν από τους αριστερούς. Αυτό έρχεται το έργο αυτό να ανατρέψει μία εικόνα που ήταν λίγο πολύ κυρίαρχη, που ήταν ακριβώς η εικόνα ότι οι αριστεροί είναι αυτοί που υπέστησαν το περισσότερο. Λοιπόν, οι πρωτοπρόσωπες τώρα αυτές αφηγήσεις του Μαρτινού παρουσιάζονται σκέτες σαν μαρτυρίες. Αυτό είναι το αφηγηματικό τέχνασμα του Μαρτινού, δηλαδή τις παρουσιάζει σαν ο ίδιος δεν υπάρχει πουθενά συγγραφέας, έτσι μιλούν μόνο οι αφηγητές αυτοί και παρουσιάζονται σαν μαρτυρίες, δημιουργούν δηλαδή την ψευδαίσθηση ενός ντοκουμέντου. Δημιουργούν την ψευδαίσθηση ότι έτσι έγιναν τα πράγματα. Καταλαβαίνετε ότι αυτό όμως είναι μια λογοτεχνική κατασκευή, δηλαδή δεν είναι πραγματικές αυτές οι αφηγήσεις. Ο Μαρτινός βέβαια μίλησε με κάποιους από το χωριό του και τα λοιπά, σε ένα χωριό του Πελοποννήσου εκτελήσεται αυτό το μιλάω, αυτοί οι αφηγητές. Είναι όλοι οι αφηγητές αυτοί είναι χωριανοί, έτσι, ενός χωριού στην Πελοπόννησο, στην Αρκαδία. Λοιπόν, μίλησε ο Μαρτινός με κάποιους, αλλά δεν σημαίνει ότι αυτές οι αφηγήσεις μέσα στο βιβλίο είναι πραγματικές. Ωστόσο, παρουσιάζονται ως πραγματικές, δίνουν την αίσθηση του ντοκουμέντου και το ντοκουμέντο αυτό δημιουργεί ένα σοκ. Έτσι, δημιουργεί ένα σοκ. Το σοκ είναι ότι πώς είναι δυνατόν να κάνανε οι αριστεροί, ο ΕΡΑΣ, να έκανε τέτοια εγκλήματα κτλ. Καταλαβαίνετε ότι του ρίχτηκαν πάρα πολύ του Μαρτινού, έτσι του επιτέθηκαν τρόμερα για αυτό το βιβλίο, το κατηγόρησαν ότι είναι ένα δεξιό βιβλίο, πάρα πολλές κατηγορίες, όχι όλοι αριστεροί βέβαια, υπήρχε ας πούμε αυτή η Κωσιλιού, είχε μία τελείως διαφορετική άποψη ότι